Όταν σήμερα ακούμε τη λέξη τέμπλο, ο νους μας πηγαίνει αμέσως στο ξυλόγλυπτο χώρισμα μέσα στις Ορθόδοξες εκκλησίες. Εκείνο το ιερό διαχωριστικό που χωρίζει το ιερό βήμα από τον κυρίως ναό, γεμάτο εικόνες, συμβολισμούς και βαθιά πνευματικότητα. Λίγοι όμως γνωρίζουν ότι η ίδια η λέξη κουβαλά μια πολύ παλαιότερη και αρκετά διαφορετική ιστορία, που μας γυρίζει πίσω στους μυστηριώδεις Ετρούσκους της αρχαίας Ιταλίας. Έναν λαό που επηρέασε βαθιά τη Ρώμη πριν ακόμη εμφανιστεί ο χριστιανισμός. Για τους Ετρούσκους, το Τέμπλαμ δεν ήταν αρχικά κτίριο ούτε ναός όπως το φανταζόμαστε σήμερα, ήταν ένας ιερός, νοητός διαχωρισμός του ουρανού. Μια τελετουργική χάραξη του κόσμου από τους Ιωνοσκόπους, δηλαδή τους ιερείς που παρατηρούσαν τα σημάδια των θεών. Ο Ιωνοσκόπος στεκόταν σε υπερυψωμένο σημείο κρατώντας ένα ειδικό καμπυλωτό ραβδί, το λεγόμενο λίτουας, και με αυτό έκοβε συμβολικά τον ουρανό σε τομείς, δημιουργώντας ένα αόρατο πλέγμα κατευθύνσεων. Μέσα σε αυτό το νοητό τέμπλαμ παρακολουθούσε την πορεία των πουλιών, τις αστραπές, τους ήχους, ακόμη και τις κινήσεις της φύσης, πιστεύοντας ότι οι θεοί επικοινωνούσαν μέσω σημείων και ιονών. Ουσιαστικά, το τέμπλαμ ήταν μια ιερή πράξη οριοθέτησης, μια απόπειρα να μετατραπεί το χάος του ουρανού σε κατανοημένο μήνυμα. Αργότερα, οι Ρωμαίοι υιοθέτησαν αυτή την έννοια και η λέξη άρχισε σταδιακά να σημαίνει και τον καθαγιασμένο χώρο πάνω στη γη, δηλαδή τον χώρο που είχε οριστεί τελετουργικά για λατρεία. Έτσι φτάσαμε στη λατινική χρήση του τέμπλαμ ως ναού. Με το πέρασμα των αιώνων και τη διάδοση του χριστιανισμού, πολλές λέξεις της παλαιάς θρησκευτικής παράδοσης επιβίωσαν αποκτώντας νέο περιεχόμενο, και κάπως έτσι η ελληνική λέξη τέμπλο έφτασε να χρησιμοποιείται για το διαχωριστικό του ιερού μέσα στις εκκλησίες. Δεν είναι βέβαιο ότι η σημασιολογική πορεία ήταν ευθεία και απλή, αλλά η κοινή ρίζα της έννοιας του διαχωρισμού παραμένει εντυπωσιακή. Το ετρουσκικό τέμπλαμ χώριζε τον ουρανό για να διαβαστούν οι θεϊκοί ιονοί, ενώ το εκκλησιαστικό τέμπλο χωρίζει τον ιερό χώρο της θείας λειτουργίας από το χώρο των πιστών. Και εδώ γεννιέται ένας ενδιαφέρον προβληματισμός, πόσο συχνά χρησιμοποιούμε λέξεις με βαθιά προχριστιανική ή ακόμη και μαντική καταγωγή χωρίς να το γνωρίζουμε. Είναι άραγε απλώς μια γλωσσική εξέλιξη, όπου οι όροι αλλάζουν περιεχόμενο και καθαγιάζονται μέσα σε νέα παράδοση, ή μήπως αξίζει να αναρωτηθούμε αν κάποιες έννοιες μεταφέρουν μαζί τους μνήμες και συμβολισμούς από εποχές που είχαν εντελώς διαφορετική αντίληψη για το θείο. Γιατί στην περίπτωση του τέμπλα μιλάμε για έναν όρο που γεννήθηκε μέσα από τελετουργίες ιωνοσκοπίας, από ανθρώπους που πίστευαν ότι μπορούν να αποκωδικοποιήσουν τη βούληση των θεών, παρατηρώντας πουλιά και ουράνια σημάδια. Και παρότι ο χριστιανισμός έδωσε στη λέξη νέο νόημα, πιο λειτουργικό και πνευματικό, η ιστορική της ρίζα παραμένει εκεί, σαν μια σκιά της αρχαιότητας που επιβιώνει μέσα στη γλώσσα και την παράδοση. Ίσως τελικά αυτό να μας θυμίζει ότι οι πολιτισμοί δεν εμφανίζονται ποτέ από το μηδέν, χτίζονται πάνω σε παλαιότερα στρώματα, δανείζονται λέξεις, σύμβολα και τελετουργικές ιδέες, μεταμορφώνοντας τε σύμφωνα με τις ανάγκες κάθε εποχής. Και ίσως η ιστορία του τέμπλαμ να είναι ένα από τα πιο χαρακτηριστικά παραδείγματα του πως μια αρχαία μαντική πρακτική των Ετρούσκων κατέληξε, μέσα από αιώνες μετασχηματισμών, να επιβιώνει σήμερα μέσα στον ίδιο τον χώρο της χριστιανικής λατρείας. Το ερώτημα που γεννά αυτή η ιστορική διαδρομή των συμβόλων και των λέξεων είναι το εξής: εάν μια θρησκεία παρουσιάζεται ως απόλυτα θεόπνευστη, ως κάτι δηλαδή που αποκαλύφθηκε αυτούσιο και καθαρό από τον ουρανό, τότε πώς εξηγείται το γεγονός ότι τόσα στοιχεία της γλώσσας, της τελετουργίας, της αρχιτεκτονικής και ακόμη και της συμβολικής της σκέψης φαίνεται να έχουν βαθιές ρίζες σε πολύ παλαιότερες ειδωλολατρικές παραδόσεις. Πρόκειται για έναν ιστορικό και φιλοσοφικό προβληματισμό που δύσκολα μπορεί να αγνοηθεί. Όταν βλέπουμε ότι ένας όρος όπως το τέμπλαμ ξεκινά από ετρουσκικές τελετές ιωνοσκοπίας και καταλήγει να χαρακτηρίζει έναν από τους πιο ιερούς χώρους της χριστιανικής λατρείας, τότε αναπόφευκτα γεννιέται η απορία μήπως οι θρησκείες λειτουργούν περισσότερο ως ζωντανοί οργανισμοί που απορροφούν και μετασχηματίζουν προγενέστερες παραδόσεις, παρά ως απολύτως ουράνιες αποκαλύψεις ανεξάρτητες από την ανθρώπινη ιστορία. Γιατί αν μια θρησκεία δανείζεται λέξεις, σύμβολα, ημερομηνίες, τελετουργικές πρακτικές ή ακόμη και τρόπους κατανόησης του ιερού από πολιτισμούς που η ίδια χαρακτήρισε ειδωλολατρικούς, τότε ίσως αξίζει να αναρωτηθούμε αν η εξέλιξή της ήταν περισσότερο ιστορική και πολιτισμική παρά αποκλειστικά θεϊκή. Και ίσως αυτή η συνειδητοποίηση να μην μειώνει αναγκαστικά την πνευματική αξία μιας πίστης, αλλά να μας καλεί να τη δούμε πιο ανθρώπινα, ως αποτέλεσμα μιας μακράς πορείας ιδεών, φόβων, συμβόλων και αναζητήσεων που ενώθηκαν μέσα στους αιώνες, παρά ως κάτι που εμφανίστηκε ξαφνικά και αποκομμένο από τον κόσμο που προϋπήρχε.